Καλησπέρα, Χρήστο. Καλησπέρα σας, σε εσάς τους τηλεθεατές και στα παιδιά στο Control. Είναι για το ταξίδι που έκανε ο αντιπρόεδρος J.D. Vance, μάλλον που θα κάνει στα τέλη Φεβρουαρίου μάλλον, του τρέχοντος μηνός, στο Αζερμπαϊτζάν και την Αρμενία. Και έχει σχέση με την... Τι έχει σχέση τώρα? Έχει σχέση και με τα όσα συνέβησαν στην Ουκρανία και στη ρευστοποίηση της Ουκρανίας που είχα πει στο δελτίο σας. Το θέμα λοιπόν αυτό έχει να κάνει με τον, όπως τον ονομάζει ο Ντόναλντ Τραμπ, ο δρόμος για την διεθνή ειρήνη και βιωσιμότητα του Ντόναλντ Τραμπ. Είναι μια απάντηση των Ηνωμένων Πολιτειών στον κινέζικο δρόμο του μεταξιού. Και θέλω να λύσω λίγο αυτό, για όσο χρόνο έχουμε. Οι Ηνωμένες Πολιτείες δεν στέλνουν πλέον διπλωμάτες, αλλά στέλνουν τεχνικούς για ψηφιακά σύνορα που ετοιμάζονται και εξυφαίνονται σιγά σιγά στο παρασκήνιο λόγω των εμπορικών συμφωνιών, που δεν είναι φυσικά σύνορα, γι' αυτό και λέω ψηφιακά. Γιατί έχουμε και πολύ μεγάλη ανάπτυξη ιδιωτικών σιδηροδρομικών γραμμών και θέλω να εστιάσω κυρίως στο μέσο διάδρομο, στο Middle Corridor που είπατε προηγουμένως. Αυτό το θέμα είχα. Θέλουν δηλαδή να ελέγξουν το Middle Corridor, το μεσαίο διάδρομο, την εναλλακτική οδό δηλαδή προς την Ευρώπη που παρακάμπτει τη Ρωσία μέσω ιδιωτικών κοινοπραξιών. Είναι η μετατροπή του Νότιου Κάφκασου σε ένα αμερικάνικο logistics hub που μετατρέπεται σιγά σιγά. Το θέμα τώρα εκεί ποιο είναι, γιατί γίνεται αυτό? Το θέμα λοιπόν είναι το βολφράμιο. Την προηγούμενη εβδομάδα σας είχα πει για λίθιο τιτάνιο στην Ουκρανία, όπου ανήκει πλέον στην BlackRock. Τώρα λοιπόν πάμε στο Καζακστάν και στο βολφράμιο. Τα κοιτάσματα συνολικά σε Καζακστάν και Ουκρανία είναι 12 τρισεκατομμύρια. 3 εκατομμύρια δολάρια. Ουκρανία, Καζακστάν και Ουσβεκιστάν συνολικά. Γιατί είναι σημαντικό το βολφράμιο, από ό,τι έχω διαβάσει και εγώ από γεωλόγους. Το βολφράμιο είναι ένα μέταλλο που χρειάζεται αυτή τη στιγμή το Πεντάγωνο για τα πυρομαχικά και τους πυράβλους τους. Η στρατηγική του αξία είναι τεράστια, γιατί στο Καζακστάν υπάρχει το 10% του παγκόσμιου αποθέματος. 10% του παγκόσμιου αποθέματος. Χωρίς βολφράμιο δεν υπάρχουν έξυπνα βλήματα, δεν υπάρχει θωράκιση αρμάτων, δεν υπάρχουν κινητήρες jet, δεν υπάρχει αεροδιαστημική. Μάλιστα. Με την παγκόσμια ζήτηση λοιπόν μόνο για το μήνα Γενάρη να έχει αυξηθεί στο 25% με τα όσα συμβαίνουν στην παγκόσμια γεωπολιτική, δηλαδή με την αύξηση των μετόπων και την υπόνοια ότι μπορεί να έχουμε σε ένα χρονικό διάστημα πολέμους, κλειδώνουν οι Αμερικάνοι, οι Ηνωμένες Πολιτείες, τους προμηθευτές για να μην εξαρτώνται από την Κίνα. Οι Ηνωμένες Πολιτείες λοιπόν θέλουν να στεγνώσουν την αγορά που ελέγχει η Κίνα, γιατί η Κίνα ελέγχει το 80% της παραγωγής, δημιουργώντας μια εναλλακτική πηγή και αυτή βρίσκεται στο Νότιο Κάφκασο. Η Αμερικανική Exim Bank, έτσι λέγεται, που υπέγραψε τα Letter of Interest αξίας 900 εκατομμυρίων για να στηθούν οι υποδομές αυτές της εξόρυξης, έχουν ξεκινήσει για τα κοιτάσματα στο βόρειο Κατπά, έτσι ονομάζεται την περιοχή, και στο άνω Καϊράτκι, έτσι ονομάζεται την περιοχή εκεί στο Καζακστάν, αν θέλει να ψάξει κάποιος. Επίσης, η αμερικανική εταιρεία Kofgas Capital Group, που ονομάζεται έτσι, έχει το 70% του έργου, αφήνοντας το 30% στην κρατική εταιρεία του Καζακστάν. Τα νούμερα αυτά μπορεί να μας φανούν χρήσιμα για το μέλλον σε αντίστοιχες συμφωνίες ιδιωτικών εταιριών και κρατικών. Γι' αυτό το αναφέρω. Αυτό είναι λοιπόν το μοντέλο που είχα αναφέρει την προηγούμενη εβδομάδα του Company Store, δηλαδή την ιδιοκτησία των πόρων των κρατών να περνά σε ιδιωτικά χέρια με αντάλλαγμα την ασφάλεια των κρατών. Το Καζακστάν μάλιστα έχει προχωρήσει, γιατί θέλω να δυναμώσω το επιχείρημά μου, το Καζακστάν προχώρησε στις 6 Νοεμβρίου του 2025, λίγους μήνες πριν, στη Συμφωνία του Αβραάμ. Αυτό δείχνει την απόλυτη ευθυγράμμιση με τον Αμερικανο-Ισραηλινό άξονα. Μάλιστα, αυτό και θέλω να το συνδέσω... Ισραηλινός άξονας. Και θέλω να το συνδέσω λίγο πιο μετά με την Τουρκία, γιατί ακούστηκε κάτι, θέλω να το καλυμπράρω λίγο. Οι συμφωνίες του Αβραάμ έχουν ωφέλη για το Καζακστάν, γι' αυτό και το αναφέρω το Καζακστάν. Η ένταξη του Καζακστάν στη Συμφωνία του Αβραάμ, που είναι η πρώτη χώρα της Κεντρικής Ασίας, είναι η διπλωματική ομπρέλα που νομιμοποιεί την αμερικανική παρουσία. Έχει αποκτά μέση πρόσβαση σε Ισραηλινή τεχνολογία αιχμής. Έχει αγροτοτεχνολογία, σύστημα άδρευσης και αντιμετώπισης ξηρασίας στις στέπες. Έχει cyber security, κυβερνοασφάλεια, δηλαδή προστασία υποδομών εξόρυξης και ψηφιακών συνόρων που είπα προηγουμένως. Επιδιώκει να κατασκευάσει Ισραηλινά drones για την επιτήρηση των τεράστιων συνόρων που έχει με Ρωσία και Κίνα. Πρόσβαση στα κεφάλαια του κόλπου.
μέσω συμφωνιών τα κρατικά ταμεία των Ηνωμένων Αραβικών Εμιράτων και της Σαουδικής Αραβίας αρχίσουν να χρηματοδοτούν έργα στο Καζακστάν, που δεν είχαν καμία σχέση μέχρι τώρα. Στόχος είναι η δημιουργία ενός ενεργειακού παραθύρου της Συμφωνίας του Αβραάμ στο Διεθνές Χρηματοοικονομικό Κέντρο της Αστάνα. Γεωπολιτικά τώρα, συμμετέχοντας σε αυτές τις συμφωνίες, το Καζακστάν στέλνει ένα μήνυμα σε Μόσχα και Πεκίνο ότι έχει πλέον πλάτες από ένα ισχυρό συνασπισμό Ηνωμένων Πολιτειών, Ισραήλ και Αραβικών κρατών και δεν χρειάζεται να ενταχθεί στο ΝΑΤΟ. Είναι μια κίνηση περικύκλωσης των πόρων από τις Ηνωμένες Πολιτείες. Διότι πριν από 4 μέρες, στις 2 Φλεβάρι του 2026, ο πρόεδρος Τραμπ ανακοίνωσε το σχέδιο αποθήκευσης, Project Vault, σχέδιο αποθήκευσης, που είναι ένα πρόγραμμα στρατηγικό, είναι ένα σχέδιο στρατηγικής για να μπορέσει να αποθηκεύσει τα μέταλλα τα οποία θα εξορίξει από αυτές τις χώρες. Είναι κατά το πρότυπο του πετρελαίου που έχουν hubs και εκεί. Ο στόχος είναι να αγοράσουν τεράστιες ποσότητες κοβαλτίου, λιθίου, σπάνιων γεών για να θωρακίσουν τις αμερικανικές εταιρείες όπως είναι η Boeing, General Motors κλπ. Είναι γνωστά αυτά. Μη τυχόν στο μέλλον, γιατί έτσι όπως πάνε τα πράγματα, υπάρχει πολύ μεγάλη πιθανότητα να υπάρχει ένα κινέζικο εμπάργο. Οπότε οι ΗΠΑ πρέπει να καλύψουν τα νότα τους. Όλα αυτά λοιπόν που σας είπα συνδέονται με το μεσαίο διάδρομο, τον οποίο θέλει να αστυνομεύσουν οι ΗΠΑ. Ο μεσαίος διάδρομος τώρα μέσα στο Καζακστάν χωρίζεται σε 2 κυρίως δρόμους, 2 διαφορετικά λιμάνια. Το ένα είναι στην Κασπία, το Ακτάου, και το άλλο είναι στο Κιουρίκ. Αυτό γίνεται γιατί το Ακτάου είναι πιο βόρεια, έχει μια μεγαλύτερη πίεση, μπορεί να δεχτεί αργότερα σε περίπτωση μάλλον σε περίπτωση που θερμάνει τη σχέση μεταξύ Ρωσίας και ΗΠΑ από Ρωσία. Οπότε φτιάξαν και το νότιο στο Κιουρίκ που είναι πιο καινούριο και μπορούν να το ελέγξουν περισσότερο οι ΗΠΑ. Οπότε οι ΗΠΑ, στέλνοντας τα μεταλλεύματα του Καζακστάν να φτάσουν στην Ευρώπη, αλλά και φυσικό αέριο ή πετρέλαιο, θα δούμε γιατί από τον βόρειο διάδρομο πηγαίνουν πετρέλαιο, φυσικό αέριο και από τον νότιο πηγαίνουν μεταλλεύματα. Θέλουν να παρακάψουν τη Ρωσία. Ναι, μας μπέρδεψες, Χρήστο. Αναφέρεις πάρα πολλά γεωπολιτικά. Για σένα μπορεί να είναι αυτονόητο, για κάποιον που παρακολουθεί αυτό το διάδρομο, το διπλωματικό, την αμπρέλα που θέλουν να δημιουργήσουν. Ποιος είναι ο λόγος? Ο λόγος είναι ότι προσπαθούν μέσω αυτών των κρατών με τα οποία δεν είχαν τόσο στενές σχέσεις, τις οποίες έχουν συσφίξει τώρα, όπως είναι το Καζακστάν, προσπαθούν να μειώσουν την ανάγκη που έχουν από την Κίνα και προσπαθούν να σφίξουν την κάνουλα προς την Κίνα. Γιατί αν αύριο η Κίνα αποφασίσει να κλείσει αυτό το διάδρομο, θα στραφεί εναντίον της. Τώρα, αναγκαστικά. Ναι, τώρα πού φαίνεται το πρόβλημα, μάλλον πώς αυτό δεν έχει θέμα, σε αυτό το μεσαίο διάδρομο δεν έχει θέμα η Ελλάδα να συμβεί κάτι με την Τουρκία. Αν η Τουρκία εργαλειοποιήσει την θέση της που έχει, γιατί αυτός ο διάδρομος θα πρέπει να πούμε ότι ξεκινάει από την Κίνα αλλά περνάει από Καζακστάν, Αζερμπαϊτζάν, Γεωργία, Τουρκία. Το Καζακστάν τώρα ανήκει στη σφαίρα επιρροής των ΗΠΑ. Το Αζερμπαϊτζάν στενός σύμμαχος και του Ισραήλ και των ΗΠΑ. Να φανταστεί ο κόσμος, να πούμε τώρα, ότι σε περίπτωση, αν συνέβαινε κάτι μεταξύ Τουρκίας και Ισραήλ, το Αζερμπαϊτζάν, παρόλο που έχει την θεωρία ότι είναι ένα με την Τουρκία, ας πούμε, 2 κράτη αλλά σαν ένα, στρατιωτικά εμπίπτει στην ανάγκη του Ισραήλ. Και η Γεωργία, Τουρκία που είναι ζώνες ελέγχου ακόμα της Δύσης, τέλος πάντων. Αυτό που ήθελα να πω, ότι αν εργαλειοποιήσει τη θέση της και πούμε ότι υπάρχει κάποιο θέμα με την Ελλάδα, το ταξίδι που έκανε ο J.D. Vance που σας είπα στον Κάφκασο αφορά και τη διάνοιξη του διαδρόμου μέσω της Αρμενίας προς την Ελλάδα και την Ιταλία, παρακάμπτοντας έτσι ένα μεγάλο μέρος της τουρκικής ενδοχώρας ή μειώνοντας την εξάρτηση από τις τουρκικές σιδηροδρομικές υποδομές, τις οποίες στηρίζουν πάρα πολλά οι Τούρκοι και έχουν ρίξει πολλά λεφτά για να τις στηρίξουν. Δεν τους συμφέρει κάτι τέτοιο. Το λιμάνι της Αλεξανδρούπολης επίσης. Έχουν μετατρέψει την Αλεξανδρούπολη οι ΗΠΑ σε ένα τερματικό σταθμό. Το ξέρουμε. Αν η Τουρκία γίνει προβληματική και συνεχίσει σε αυτή την ρητορική, ο μεσαίος διάδρομος μπορεί να κουμπώσει απευθείας από τη Γεωργία στη Μαύρη Θάλασσα και από εκεί Αλεξανδρούπολη, αφήνοντας την Κωνσταντινούπολη εκτός. Το Καζακστάν και το Αζερμπαϊτζάν είναι 2 πυλώνες λοιπόν στενά συνδεδεμένοι με το Ισραήλ και τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα μέσω των συμφωνιών του Αβραάμ. Αν η Τουρκία, λέμε τώρα, αυξήσει το θερμόμετρο με την Ελλάδα, οι ΗΠΑ μπορούν να ζητήσουν άνετα από το Αζερμπαϊτζάν πλέον και το Καζακστάν να παγώσουν
και να καθυστερήσουν τις ροές προς Τουρκία, προκαλώντας οικονομική ασφυξία στην Τουρκία, γιατί εκείνη βασίζεται στα τέλη διέλευσης που έχει την ενέργεια. Άρα είναι αυτό που λένε κάποιοι, σε αντίθεση με κάποιους άλλους, γιατί εγώ έχω μπερδευτεί. Είναι σε δύσκολη θέση η Τουρκία αυτή τη στιγμή, ή είναι σε μια θέση που το παίζει σε πάρα πολλά πεδία και στο τέλος θα είναι αυτή που θα κερδίσει εντυπώσεις, αλλά και τα ωφέλη? Κοίταξε, το ένα δεν αναιρεί το άλλο καταρχάς. Για να κερδίσει τις εντυπώσεις δεν μας λέει κάτι. Γιατί όταν είχε γίνει και η συνάντηση Τραμπ-Ερντογάν, θυμάστε τι είχε γίνει με τον δημοσιογράφο απ' έξω. Κερδίσαμε τις εντυπώσεις. Όταν βγήκε έξω, λέει τι κερδίσαμε, τίποτα. Ακριβώς. Σωστά. Τώρα, για το αν είναι σε δύσκολη θέση ή όχι, αυτό εξαρτάται από τους ίδιους. Όσο ανεβάζουν το θερμόμετρο με την Ελλάδα, ναι, θα είναι σε δύσκολη θέση. Μάλιστα. Είναι ξεκάθαρο. Διότι οι Ηνωμένες Πολιτείες κοιτάνε το δικό τους συμφέρον, δεν μας αγάπησαν ξαφνικά. Το δικό τους συμφέρον λοιπόν το έκτισαν έτσι. Το συμφέρον των ΗΠΑ μας φέρνει πιο κοντά με τις Ηνωμένες Πολιτείες. Το σχέδιό τους λοιπόν είναι, η Ελλάδα είναι μέρος του σχεδίου τους για την ασφάλεια που έχουν. Η Ελλάδα είναι μέρος του σχεδίου τους, αυτή είναι η σωστή έκφραση. Ακριβώς. Οπότε καταλαβαίνετε ότι όσο πιο πολύ ανεβαίνει το θερμόμετρο με την Τουρκία, τόσο πιο την ίδια κατάσταση βρίσκεται η Τουρκία. Δεν θα τους ανεβάσουν τους Τούρκους χωρίς λόγο, γεωπολιτικά μιλάω. Οπότε, αν βάλουμε και το γεγονός ότι η συζήτηση για τα 12 ναυτικά μίλια ξεκίνησε από την κόντρα ΗΠΑ-Τουρκίας, καταλαβαίνουμε και γιατί ξεκινήσαμε και εμείς να μιλάμε για τα 12 ναυτικά μίλια τότε. Τώρα μάλλον. Γιατί δεν ξεκινήσαμε να μιλάμε για 12 ναυτικά μίλια πριν 4 χρόνια, ή 3, ή 2. Ναι. Είναι σαφές. Οι ΗΠΑ λοιπόν που θέλουν να οχυρώσουν τα αποθέματα σπάνιων γεών, φαίνεται ότι κάνουν τα πάντα, γι' αυτό και έχει γίνει αυτή η διαδικασία τώρα από τον Ντόναλντ Τραμπ και φαίνεται το raw power, δηλαδή η ομή δύναμη των ΗΠΑ, στην οποία δεν αφήνουν περιθώριο αντίδρασης από τον συνομιλητή τους. Και αυτό φαίνεται από το Ιράν. Δεν τους ενδιαφέρει, τις ΗΠΑ δεν τους ενδιαφέρει αν παραμείνουν για το λάχ στην εξουσία. Γι' αυτό και ο κόσμος όταν ξεσηκώθηκε είπε στην αρχή ότι αν τους πειράξετε, αν αρχίσετε να τους σκοτώνετε θα επέμβουμε. Είδατε εσείς να σκοτώνουν κανένα, μάλλον είχαμε θύματα λόγω του βαθμού που περίμενε κάποιος. Ναι. Ο απαγχωνισμός του πρώτου διαδηλωτή, δεν θυμάμαι τώρα το όνομά του, αναβλήθηκε. Η συμφωνία για να μιλήσουμε για τα πυρηνικά, μόνο που το Ιράν δεν δεχόταν πουδενή, έγινε η πρώτη. Και περιμένουμε τη δεύτερη. Και μάλιστα βγήκαν οι Ιρανοί αξιωματούχοι και είπαν ότι είμαστε σε καλό δρόμο. Τι σε καλό δρόμο είναι? Ό,τι σας δώσουν δεν υπογράψετε. Τα πουλάτε αυτά. Προκειμένου να μείνουν στην εξουσία, οτιδήποτε θα πουλήσουν. Θα πουλήσουν τα πάντα και θα υπογράψουν τα πάντα δηλαδή με αυτό. Ακριβώς, το είδαμε και στην Ουκρανία. Ρευστοποίηση της Ουκρανίας. Πλέον, μην νομίζει ο κόσμος ότι έχει την εξουσία στα χέρια του επειδή πάει και ψηφίζει. Έχουμε περάσει στην περίοδο της εταιρικής φεουδαρχίας. Όποιος θέλει το κατανοήσει. Μάλιστα. Λοιπόν, Χρήστο, τα είπες μια χαρά. Βέβαια, μια χαρά τώρα δεν ξέρω γιατί σε μπέρδεψα, μου είπες. Όχι. Απλά ήταν αρκετά κουραστικό για να συνδέσουμε όλους τους κρίκους και να δούμε πώς κινείται όλη η αλυσίδα στις γεωπολιτικές εξελίξεις. Είναι πολλά και καλά κάνεις. Και ουσιαστικά καλά κάνεις και βγαίνεις και δίνεις και κάτι παραπάνω και κάνεις την ανάλυση σου συνθέτοντας πολλά στοιχεία. Αυτό είναι που θέλουμε κι εμείς και γι' αυτό σε ακολουθούμε. Λοιπόν, ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη εβδομάδα. Να σε ευχαριστήσω για μία ακόμη φορά. Καλό βράδυ. Καλό Σαββατοκύριακο.